και δάσκαλος στο γράμμα. Βρισκόμαστε στο μνημείο του οχυρού Περιθώρη, στην κορυφή επάνω του υψώματος, στο μόνιμο υψώματος με το οχυρό Περιθώρη, το οποίο οι διάδρομοι ιστοές συγκοινωνίας είχαν 485 μέτρα μήκος και 304 μέτρα ήταν τα καταφύγια, σύνολο 789 μέτρα. Σύμφωνα με τις καταγραφές ή τις επίσημες αναφορές, αποτελούν από 3 στεγανά συγκροτήματα. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε βρει το τρίτο συγκρότημα, παρότι το αναφέρει και ο Δαράτος, ο διοικητής του οχυρού, ο Λοχαγός Δαράτος, στην έκθεσή του. Εν τούτης δεν βρέθηκε, ίσως με εκτενέστερη έρευνα, ίσως μπορέσουμε να το βρούμε. Πιθανολογώ ότι είναι κάτω από το δρόμο, έστω και σε ερείπια. Τα 3 αυτά στεγανά συγκροτήματα, σύμφωνα με τα σχέδια, θα πρέπει να έχουν 7 απλά και 4 διπλά πολυβολία, ένα σύνθετο διπλό πολυβολείο και αντιαρματικό ταυτόχρονα, 2 αντιαρματικά πυροβολία, 2 ολμοβολία, 3 παρατηρητήρια, ένα τριπλό βομβιδοβολείο, το οποίο είδαμε νωρίτερα, μία έξοδο με παρατηρητήριο, μία έξοδο με πολυβόλο, 2 απλές εξόδους. Η προβλεπόμενη δύναμή του ήταν 7 αξιωματικοί και 249 στρατιώτες και σύμφωνα με την έκθεση Δαράτου είχε τελικά 8 αξιωματικούς και 215 στρατιώτες. Κατά τη γερμανική επίθεση, η οποία εκδηλώθηκε στις 6 Απριλίου του 1941, 2 συγκροτήματα κρούσης ενήργησαν στην περιοχή Νευροκόπη και δυτικότερα, βόρειο-δυτικά, ενώ ένα τρίτο συγκρότημα ενήργησε προς την περιοχή των υψωμάτων Ουσόγια. Η κεντρική κατεύθυνση, η κεντρική δύναμη της 72 μεραρχίας, φτάνοντας προς το Δασωτό, πήρε τον δρόμο προς το οχυρό εδώ. Προφανώς δεν γνώριζαν την ύπαρξη του οχυρού αυτού, δεν είχαν πληροφορίες. Γι' αυτό και μια διλοχεία, η οποία ξεκίνησε από τον Νευροκόπη, ερχόντας στην περιοχή σε ακανόνιστο σχηματισμό. Η διλοχεία αυτή βλήθηκε, αφού έφτασε σε απόσταση 500 με 600 μέτρων, βλήθηκε, αποδεκατίστηκε, τα υπολείμματά της κατέβηκαν στον χώρο του νεκροταφείου, που δυστυχώς η ομίχλη δεν μας αφήνει σήμερα να τον δούμε, ίσως καταφέρουμε να τον δούμε από κοντά, όπου δέχτηκαν τα πυρά των όλμων, της δημιουργίας όλμων του οχυρού, αλλά και τα πυρά πυροβολικού του οχυρού Παρταλούσκα, με αποτέλεσμα να αποδεκατιστούν. Να προσθέσουμε μόνο ότι από τις 8 το πρωί 11 αεροπλάνα αναγνωρίσεως ύπταντο στην περιοχή, προφανώς για να φωτογραφίσουν ή να δώσουν πληροφορίες στην ανωτέρα στρατιωτική διοίκηση. Στη συνέχεια, στις 2 η ώρα, αφού η διλοχεία αυτή από τις 11 η ώρα αποδεκατίστηκε, στις 2 η ώρα το μεσημέρι, η τρίτη πυροβολαρχία του 23 συντάγματος αντιαεροπορικού πυροβολικού, με βολές ευθυτενούς τροχιάς, καταφέρνει να καταστρέψει ορισμένα έργα, κυρίως να καταστρέψει τις θηρίδες των έργων, όχι τα κύρια έργα, και να προκαλέσει ορισμένα θύματα. Έτσι λοιπόν καταστρέφει το αντιαρματικό των 37 χιλιοστών έργο ΡΟ 28 στο σχεδιάγραμμα, το πολυβολείο Β27 καθώς και το Β22, το παρατηρητήριο της Δέλτα Δημηρίας, στην οποία θα πάμε σε λίγο, το έργο Β13 και το παρατηρητήριο του διοικητού του οχυρού, του Λοχαγού Δαράτου. Σκοτώθηκαν ορισμένοι στρατιώτες και τραυματίστηκαν ακόμα επίσης ορισμένοι. Την ίδια ώρα 2 τάγματα από το Δασωτό κινούνται, εξορμούν προς τη Μαλιάγκα και το Περιθώρι. Είναι τάγματα του 124 συντάγματος και του 266 συνταγμάτων Πεζικού. Καθυλώνονται από τα πυρά των οχυρών Μαλιάγκα, Περιθώρι, Παρταλούσκα. Την έναξη των πυρών έκανε αυθόρμητα ο Λοχαγός Θεοδωρόπουλος, ο διοικητής του οχυρού Μαλιάγκα, και έτσι συνέδραμε αποφασιστικά με τα πυρά αυτά, χωρίς δηλαδή να έχει διαταχθεί από το διοικητή του. Οι δυνάμεις αυτές καθυλώθηκαν, δεν μπόρεσαν να πλησιάσουν. Υπήρχε ένα δάσος, Βασίλικα ονομάζεται, της Βασιλικής, στο οποίο αναγκάστηκαν να μαζευτούν και το βράδυ να παρενοχλούν από εκεί με πυρά τόσο το οχυρό Μαλιάγκα όσο και το Περιθώρι. Ορισμένοι Γερμανοί κατάφεραν να διεισδύσουν μέσα από το πλησιάζοντας στο χώρο του νεκροταφείου, να διεισδύσουν μέσα στο χωριό και από εκεί να παρενοχλήσουν μια ομάδα τραυματιοφορέων,
οι οποίοι προσπάθησαν να μεταφέρουν τραυματίες προς και από το οχυρό Παρταλούσκα. Με την παρενόχληση των ομάδων αυτών των τραυματιοφορέων δίδεται διαταγή να γίνουν πυρά εναντίον τους και μετά από τα πρώτα ελληνικά πυρά οι Γερμανοί σιώπησαν και στη διάρκεια της νύχτας δεν υπήρχε καμία άλλη ενόχληση. Την επόμενη μέρα στις 5 το πρωί εχθρικό πυροβολικό βάζει καταιγιστικά εναντίον των οχυρών τόσο της Μαλιάγκας όσο και του περιθωρίου. Δέχεται όμως αντίστοιχα πυρά του ελληνικού πυροβολικού της Δέλτα 1 μοίρας του Κουρούκλη, αλλά και με τη συνδρομή του πυροβολικού που ήταν πίσω από το οχυρό Λίσε, και τα πυροβόλα αυτά αποδεκατίζονται, προκαλούνται σοβαρές απώλειες και σταματούν τις βολές τους. Στις 8 η ώρα το πρωί νέα επίθεση από μονάδες του 124 συντάγματος και του 266 συντάγματος καθυλώθηκαν. Το μόνο που κατάφερναν ήταν να γεμίζει ο τόπος με νεκρούς και τραυματίες. Όμως από το έργο Β22, του οποίου την πρόσωψη κατέστρεψαν, κατάφεραν να μπουν Γερμανοί μέσα στην Δέλτα Δημηρία και να ακολουθήσει η μάχη εντός των στοών. Για αυτή τη μάχη θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε σε λίγο. Γι' αυτό δεν θα αναφερθώ επιπλέον σε αυτό. Στις 4.30 ώρα το απόγευμα ένα γερμανικό σύνταγμα, εκτιμάται ότι ήταν το 266, με 8 άρματα μάχης και όχι αυτοκινούμενο πυροβολικό τώρα, και 4 πυροβολαρχίες εκδηλώνει επίθεση, καθυλώνεται όμως και καταστρέφεται το ένα άρμα. Στις 6 ώρα το απόγευμα αναγκάστηκαν να αποχωρήσουν. Στις 8 Απριλίου νέες προσπάθειες από τις 6 το πρωί διλοχίας αποτυχάνουν. Στις 8 το πρωί νέα επίθεση των Γερμανών έχει ως αποτέλεσμα να ανέβουν πάνω στο οχυρό από τους απειρόβλητους χώρους που δημιουργήθηκαν από την καταστροφή των φατνωμάτων των έργων που προανάφερα. Ο διοικητής του οχυρού, Λοχαγός Δαράτος, συγκροτεί τμήμα αντεπίθεσης από τους νοσοκόμους και τραυματιοφορείς. Επικεφαλής της ομάδας αυτής βάζει τον επιλοχία Σκούρτη και το λοχεία Μπελομάτη. Επιστρατεύει, εντός εισαγωγικών η έκφραση, όλα τα βομβιδοβόλα που είχε στο οχυρό, 7 τον αριθμό, και εκτοξεύοντας χειροβομβίδες, το τμήμα αυτό, χειροβομβίδες, αλλά και με τη χρήση των βομβιδοβόλων αυτών, καταφέρνει να αποδεκατήσει τους Γερμανούς, ενώ ταυτόχρονα ετοιμαζόταν και ένα δεύτερο τμήμα αντεπίθεσης με τον Ανθιπασπιστή Γιαννόπουλο, το οποίο δεν χρειάστηκε όμως να επέμβει, γιατί τόσο ο λοχείας Κούρτης όσο και ο επιλοχείας Κούρτης και ο λοχείας Μπελομάτης κατάφεραν να αποδεκατήσουν τους Γερμανούς, οι οποίοι αποχώρησαν με πάρα πολύ μεγάλες απώλειες. Στις 2 το μεσημέρι 2 συντάγματα πλέον με άρματα, το 124 δηλαδή και το 266, με άρματα εξορμούν και πάλι και μετά 3ωρο αγώνα καθυλώνονται. Στις 9 Απριλίου το πρωί ένας λόχος γερμανικός καταφέρνει να διεισδύσει ανάμεσα από τα οχυρά Μαλιάγκα και Περιθώρη και να καταλάβει το ύψωμα Σίλας, διώχνοντας την ομάδα ή ανατρέποντας την ομάδα που ήταν εκεί με σκοπό την φύλαξη της διόδου. Ο διοικητής του συγκροτήματος Καραντάγ, υπό την ευθύνη του οποίου ήταν τα συγκεκριμένα οχυρά, διατάσσει άμεση ανακατάληψη, αντεπίθεση και ανακατάληψη του υψώματος Σίλα. Διαθέτει από το οχυρό Περιθώρη μία δημιουργία, επικεφαλής της οποίας ήταν ο ανθιπασπιστής Γιαννόπουλος, μία από το οχυρό Μαλιάγκα με τον ανθιπολοχαγό Ξεκίδη, καθώς επίσης και από το ύψωμα συνδετικό ανάμεσα στο Μαλιάγκα και το Περιθώρη με τον ανθιπολοχαγό μηχανικού τον Αναγνώστου. Η επίθεση είναι άμεση και σφοδρή. Οι Γερμανοί ανατρέπονται και στις 12 η ώρα το μεσημέρι ο λόφος ή το ύψωμα Σίλας έχει ανακαταληφθεί. Μετρήθηκαν σύμφωνα με τη Διεύθυνση Ιστορίας Στρατού 80 Γερμανοί νεκροί και υπήρξαν 5 εχμάλωτοι. Οι ελληνικές απώλειες ήταν ένας αξιωματικός, ο ανθιπολοχαγός μηχανικού Αναγνώστου, του οποίου το όνομα βλέπουμε στην πλάκα εδώ στο μνημείο, καθώς και 4 στρατιώτες αγνώστων λοιπόν στοιχείων, τα οστά των οποίων
ήταν πίσω στο οστεοφυλάκιο εδώ, το οποίο θα δούμε τώρα, και στη συνέχεια μεταφέρθηκαν και ενταφιάστηκαν στο στρατιωτικό νεκροταφείο που είναι στην είσοδο του νευροκοπείου. Κατά την περισυλλογή των τραυματιών στο ύψωμα Σίλας ακούγονταν βογγητά από Γερμανούς τραυματίες, μάλλον ένας είχε ξεχαστεί. Τον πλησίασε Έλληνας στρατιώτης, ο οποίος ειδοποίησε τον ανθιπολοχαγό, τον ανθυπασπιστή Γιαννόπουλο, ότι εκεί κοίταζε ένας Γερμανός τραυματίας. Ο Γιαννόπουλος τον πλησίασε, ο Γερμανός φοβήθηκε ότι ενδεχομένως ο Έλληνας θα τον σκοτώσει και έβγαλε μέσα από την τσέπη του ένα πορτοφόλι, μέσα στο οποίο είχε μια φωτογραφία της γυναίκας του και το παιδάκι του, ένα κοριτσάκι. Ο Έλληνας αξιωματικός τον περιποιήθηκε, ηρέμησε ο Γερμανός, τον περιποιήθηκε και στη συνέχεια τον οδήγησε στο οχυρό, και όταν πλέον υπογράφτηκε συνθηκολόγηση, παραδόθηκε με τους υπόλοιπους εχμαλώτους στη γερμανική διοίκηση. Φρόντισε ο Γερμανός αυτός τραυματίας να αναφέρει το περιστατικό στο Γερμανό στρατηγό τον Μάτεγκλοτ της 72 Ταξιαρχίας, ο οποίος συνεχάρει προσωπικός τον ανθυπασπιστή Γιαννόπουλο για τη μεγαλοψυχία του αυτή. Από τις 4 η ώρα το απόγευμα και μετά, καμία άλλη ενέργεια δεν έγινε εναντίον του οχυρού, και αυτό διότι οι Γερμανοί ήδη γνωρίζαν τα της συνθηκολόγησης στη Θεσσαλονίκη. 3 Μαρτίου 2024, οχυρό περιθώρι.